Γεια σας, φίλοι ψαράδες και λάτρεις της θάλασσας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για την πρόγνωση ψαρέματος που περιμένετε όλοι. Είμαι ο δικός σας ψαρογκουρού και σήμερα θα αναλύσουμε παρέα τις συνθήκες για το ψάρεμα στην αγαπημένη μας Ελλάδα, ειδικά για την 5η, 9 Οκτωβρίου 2025. Και να σας πω κάτι. Αυτή η μέρα κρύβει εκπλήξεις και μεγάλες ευκαιρίες. Τι μας επιφυλάσσει λοιπόν το φθινόπωρο? Η θερμοκρασία είναι ακόμα σε καλά επίπεδα. Η θάλασσα ζεστή και η φθήνουσα σελήνη φέρνει τις δικές της ιδιαιτερότητες. Ετοιμαστείτε να μάθετε πού, πώς και με τι θα ψαρέψετε για να μην επιστρέψετε με άδεια χέρια. Σας υπόσχομαι, φίλοι μου, ότι το βίντεο αυτό θα σας δώσει όλα τα μυστικά για ένα αξέχαστο ψάρεμα. Πάμε τώρα στα είδη ψαριών που θα μας απασχολήσουν αυτή τη μέρα και στις καλύτερες τακτικές. Με την εμπειρία μου έχω ξεχωρίσει 3 είδη που θα δείξουν ιδιαίτερη δραστηριότητα. Καλαμάρια. Η νυχτερινή κυνηγή. Φίλοι μου, ο Οκτώβριος είναι ο μήνας τους. Τα καλαμάρια είναι ιδιαίτερα δραστήρια το φθινόπωρο και η 9 Οκτωβρίου 2025 δεν αποτελεί εξαίρεση. Το φεγγάρι, αν και φθήνων αμφίκυρτος, με 92% φωτισμό, ευνοεί το νυχτερινό ψάρεμα. Πού να τα ψάξετε? Αναζητήστε τα κοντά σε λιμάνια, προβλήτες ή περιοχές με έντονο τεχνητό φωτισμό. Επίσης, βυθισμένα βράχια, ξερολιθιές και σημεία με απότομη κλίση βυθού είναι ιδανικά. Τα καλαμάρια συχνάζουν σε βάθη από 2 έως 15 μέτρα. Με τι να τα πιάσετε? Η καλύτερη τεχνική είναι το καλαμάρι, squid jigging ή έγκι. Χρησιμοποιήστε καλαμαριέρες μικρού έως μεσαίου μεγέθους, σε φυσικά χρώματα, μπλε, πράσινο, διάφανο, την ημέρα και πιο έντονα ή φωσφοριζέ χρώματα το βράδυ. Μία μικρή μου συμβουλή. Δοκιμάστε αργή ανάκτηση με μικρά τινάγματα της καλαμαριέρας. Μην ξεχνάτε τη μικρή μας μαγική κόλλα για να κρατάτε το δόλωμα πιο σταθερό στην καλαμαριέρα. Αυτό κάνει τη διαφορά. Λαβράκι. Ο έξυπνος κυνηγός των ρηχών. Το λαβράκι, ο αγαπημένος σε πολλούς από εμάς, συνεχίζει να είναι αρκετά ενεργό αυτή την περίοδο. Το ζεστό νερό της θάλασσας, στους 22 έως 24 βαθμούς Κελσίου, το κρατά κοντά στις ακτές, αναζητώντας τροφή. Πού να το ψάξετε? Στοχεύστε εκβολές ποταμών, ρηχές βραχώδεις περιοχές, παραλίες με ήπιο κυματισμό, αλλά και λιμάνια ή μόνιμες κατασκευές όπου συγκεντρώνονται μικρόψαρα. Το πρωί νωρίς και το σούρουπο είναι οι καλύτερες ώρες. Με τι να το πιάσετε? Για spinning χρησιμοποιήστε επιφανειακά τεχνητά walk the dog poppers τις ώρες που το ψάρι κυνηγά στην επιφάνεια. Επίσης, σιλικονούχα ψαράκια, soft plastics, με ελαφριές μολυβοκεφαλές είναι εξαιρετικά για λίγο βαθύτερα σημεία. Αν προτιμάτε το ζωντανό δόλωμα, ένα ζαργανάκι ή ένα μικρό κέφαλο θα κάνει θαύματα. Να θυμάστε, το λαβράκι είναι πονηρό, θέλει υπομονή και φυσική παρουσίαση του δολώματος. Μαγιάτικο. Η δύναμη των βυθών. Το μαγιάτικο είναι ένας θηρευτής που δαγκώνει καλά το φθινόπωρο. Παρόλο που κάποια μπορεί να έχουν ήδη αποσυρθεί σε βαθύτερα νερά, υπάρχουν ακόμα ευκαιρίες για μεγάλες μάχες. Πού να το ψάξετε? Κυρίως σε ανοιχτά νερά κοντά σε ξέρες, κοφτά και υποβρύχια βουνά. Βάθη από 20 έως 50 μέτρα είναι μια καλή αρχή, αλλά μπορεί να βρεθεί και βαθύτερα. Αναζητήστε σμήνη μικρόψαρων στα βυθόμετρά σας. Με τι να το πιάσετε? Η τεχνική του κάθετου jigging, vertical jigging, είναι ιδανική. Χρησιμοποιήστε πλάνους jigs βάρους 150 έως 200 γραμμαρίων σε έντονα χρώματα ή με φυσικές αντανακλάσεις. Επίσης, το συρτό με ζωντανό δόλωμα, σουπιά, καλαμάρι ή ζαργάνα, είναι εξαιρετικά αποτελεσματικό. Μια μικρή συμβουλή. Παρακολουθήστε τον καιρό για ημέρες με σταθερή πίεση. Αυτά είναι τα καλύτερα παράθυρα για το μαγιάτικο. Ανάλυση συνθηκών. Γιατί συμβαίνει αυτό? Τώρα, ας δούμε την θεωρία πίσω από τον προβλεπόμενο κέλεμο, φίλοι μου. Όπως πάντα, ο καιρός παίζει τον πιο σημαντικό ρόλο. Ο καιρός. Για την 5η, 9 Οκτωβρίου 2025, ο καιρός στην Ελλάδα προβλέπεται γενικά καλός. Η θερμοκρασία του αέρα θα κυμανθεί από 16 βαθμούς Κελσίου τη νύχτα
έως 25 βαθμούς Κελσίου την ημέρα. Αυτό είναι μια πολύ ευχάριστη και σταθερή θερμοκρασία για ψάρεμα. Η ατμοσφαιρική πίεση αναμένεται να είναι πιθανόν σταθερή ή ανερχόμενη, κάτι που γενικά ευνοεί την ψαρευτική δραστηριότητα. Ο άνεμος θα είναι ελαφρύς έως μέτριος, περίπου 18 χιλιόμετρα την ώρα, κυρίως βόρειος ή βορειοανατολικός, χωρίς να προκαλεί έντονο κυματισμό. Ουσιώδεις βροχοπτώσεις δεν προβλέπονται, με 5% πιθανότητα μόνο τη νύχτα. Αυτές οι σταθερές συνθήκες είναι ιδανικές για τα ψάρια, καθώς δεν τα αναγκάζουν να αλλάξουν απότομα συμπεριφορά ή να κρυφτούν. Θερμοκρασία νερού. Η θερμοκρασία της θάλασσας στην Ελλάδα στις αρχές Οκτωβρίου παραμένει σε υψηλά επίπεδα, περίπου στους 22 έως 24 βαθμούς Κελσίου. Αυτή η ζεστή, αλλά όχι καυτή θερμοκρασία, είναι ζωτικής σημασίας. Διατηρεί τα ψάρια ενεργά, επιτρέποντάς τους να κυνηγούν και να τρέφονται σε διάφορα βάθη, χωρίς να επηρεάζονται από ακραίες συνθήκες. Τα ψάρια είναι άνετα και κινούνται ελεύθερα αναζητώντας την τροφή τους. Φάση σελήνης. Για την 9 Οκτωβρίου 2025, η σελήνη βρίσκεται στη φάση του φθήνοντος αμφικυρτού, με φωτισμό περίπου 92%. Αυτό σημαίνει ότι έχουν περάσει περίπου 2 ημέρες από την Πανσέλινο. Πολλοί ψαράδες πιστεύουν ότι οι ημέρες γύρω από την Πανσέλινο είναι καλές για ψάρεμα, ειδικά τη νύχτα, λόγω του έντονου φωτός που βοηθά τους θηρευτές. Ωστόσο, μπορεί να σημαίνει επίσης ότι κάποια ψάρια τρέφονται περισσότερο τη νύχτα και είναι λιγότερο δραστήρια την ημέρα. Μην ανησυχείτε, οι καλές ώρες υπάρχουν πάντα, ειδικά το χάραμα και το σούρουπο. Γενική δραστηριότητα ψαριών. Συνολικά, η δραστηριότητα των ψαριών αναμένεται να είναι καλή, ειδικά για τα αρπακτικά. Το φθινόπωρο είναι μια εποχή αυθονίας τροφής και πολλά είδη είναι σε οργασμό πριν κρυώσουν τα νερά. Τα καλαμάρια είναι εξαιρετικά δραστήρια, ενώ και τα λαβράκια και τα μαγιάτικα προσφέρουν καλές ευκαιρίες αν βρείτε τα σωστά σημεία. Να είστε προετοιμασμένοι για δυνατές μάχες. Πρόγνωση κλεψίμου. Φίλοι μου, η πρόγνωση κλεψίμου για την 9 Οκτωβρίου 2025 στην Ελλάδα είναι αστεοταχτού. Καλώς. Οι σταθερές και ήπιες καιρικές συνθήκες, η ακόμα ζεστή θερμοκρασία του νερού και η φάση της σελήνης που ευνοεί τους θηρευτές δημιουργούν ένα ιδανικό περιβάλλον για ψάρεμα. Με τη σωστή τακτική και λίγη τύχη, μπορείτε να έχετε μια πολύ παραγωγική μέρα ή νύχτα. Κλείσιμο. Λοιπόν, φίλοι μου, ελπίζω αυτές οι συμβουλές να σας φανούν χρήσιμες. Να θυμάστε, υπομονή, παρατήρηση και σεβασμός στη θάλασσα. Σας εύχομαι ολόψυχα, Νικόλο Νιλέπη. Δηλαδή, καλή επιτυχία και πολλές ψαριές. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα μας βίντεο. Και τώρα, θέλω να σας ρωτήσω, εσείς τι ψαρεύετε συνήθως τον Οκτώβριο? Έχετε κάποιο μυστικό σημείο ή κάποια ιδιαίτερη τεχνική? Μοιραστείτε τις εμπειρίες σας στα σχόλια παρακάτω. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά και να έχετε πάντα γεμάτα τα κουβαδάκια σας. Καμάι επονα.